Χαίρετε. Η απάντηση, για να δώσουμε κατευθείαν το spoiler, είναι ναι, οπωσδήποτε, όσον αφορά τα desktop PCs, με ερωτηματικό όσον αφορά τα laptop. Και εξηγούμε, τα desktop έχουν μια τάση έτσι να μαζεύουν ιδιαίτερα σκόνη με τους πολλούς ανεμιστήρες, τους μεγάλους, 120, 140 κτλ. Οπότε καλό θα ήταν να τα ανοίγουν και να καθαρίζουν τα ανεμιστήρια, να καθαρίζουν τα φίλτρα οπωσδήποτε και όλα αυτά. Και καμιά φορά βγαίνει και κανένα λαβράκι, όπως βγήκε και στο PC Operations, το οποίο το PC έχει μια υδρόψυξη. Τη σβήναν λίγα. Εδώ να κάνω μια παύση, λοιπόν, να πούμε μια ιστορία. Αυτή η υδρόψυξη είχε ένα πλαστικό έτσι, περίπλημα για να βάζεις υποτίθεται πιο καλά την πάστα πάνω στη CPU, το οποίο όμως άφηνε υπολείμματα πλαστικού πάνω εκεί που κολλάει η CPU με το block, το οποίο έγινε μία, έγινε δύο και διαπιστώνουμε την τρίτη φορά που ανοίξαμε το PC ότι είχε γίνει και τρίτη φορά, στην οποία περίπτωση φυσικά εμπιστευτήκαμε το Tom's Hardware και βάλαμε απλά μια τελεία στη μέση και ξαναβάλαμε το block με την καλύτερη πάστα της αγοράς και τελικά έπεσαν οι θερμοκρασίες κατά αρκετά. Οπότε δεν προτείνω σε κανέναν να κάνει συνέχεια αλλαγές πάστας στον επεξεργαστή κτλ. Προτείνω όμως από καιρούς καιρών, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες, έτσι άνοιξη, καλοκαιράκι κτλ, να καθαρίζει φίλτρα, ανεμιστήρες και όλα αυτά, ώστε να παίρνει το PC μια ανάσα. Αν δεν μπορείτε να το κάνετε μόνοι σας, αν θέλετε τη γνώμη κάποιου ειδικού, μπορείτε να μας εμπιστευτείτε για laptop, για desktop, για οτιδήποτε, αν κάνει το θόρυβο ή αν είναι ενοχλητικά πλέον κτλ. Θα δείτε ότι μπορεί με ένα καλό καθαρισμό, οι αλλαγές πάστας κτλ. Να γίνουν όμορφα και ωραία πράγματα. Σας χαιρετώ, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.